Προς το παρόν όλα τα βίντεο είναι τραβηγμένα με το κινητό χωρίς σταθεροποίηση, οπότε η ποιότητά τους δεν αναμένεται να είναι πάρα πολύ καλή. Είναι να γίνει σήμερα, είναι να κατασκευάσουμε τη σκηνή που θα φιλοξενήσει τα δύο παιδιά στην οροφή του αυτοκινήτου. Η σκηνή που ήθελα να χρησιμοποιήσω ήταν μια σκηνή κοντή σχετικά, χωρίς μπανέλες, ώστε να μπορεί να διπλώσει η κατασκευή πάνω στην οροφή του αυτοκινήτου χωρίς να δημιουργεί προβλήματα να σπάσει κλπ. Έτσι πραγματοποιήθηκε μια έρευνα μερικών ημερών στο διαδίκτυο για να δούμε τι δυνατότητες έχουμε να προμηθευτούμε σκηνή. Καταλήξαμε στο παρακάτω μοντέλο. Η σκηνή λοιπόν που επιλέχθηκε για να τοποθετηθεί στην οροφή του αυτοκινήτου είναι μια σκηνή της Hi-Peak, το μοντέλο Mini Lite. Εδώ βλέπουμε και τα χαρακτηριστικά της σκηνής όπως τα δίνει ο κατασκευαστής. Βλέπουμε την τελική της όψη, όπου για να φτιαχτεί η σκηνή το μόνο που χρειάζεται είναι δύο πασαλάκια. Όπως θα δούμε τώρα και στις προδιαγραφές της, είναι μια σκηνή 1x1,20, δεν έχει ίδιο μέγεθος μπροστά πίσω, και μήκος 2 μέτρα. Επίσης δεν έχει το ίδιο ύψος σε όλο της το μέγεθος. Στη μία μεριά είναι 90 εκατοστά και στην άλλη 60. Είναι ελαφριά, υπερφορητότατη και αντέχει και αρκετά στο νερό. Στην θήκη της σκηνής περιέχονται τα παρακάτω. Πασαλάκια στην περίπτωση που αυτή χρειαστεί να στερεωθεί στο έδαφος. Ένα σκηνάκι το οποίο θα χρησιμοποιηθεί για να διαδεθούν κάποιες πιθανόν αντιρρίδες και δύο βάσεις μέσα στις οποίες θα τοποθετηθούν τα εσωτερικά πασαλάκια της σκηνής μεγέθους 60 και 90 εκατοστών. Επίσης μέσα στη συσκευασία περιέχεται και η σκηνή. Για την κατασκευή λοιπόν της βάσης της σκηνής, η οποία θα τοποθετηθεί και θα στερεωθεί στην οροφή του αυτοκινήτου, έχει επιλεγεί ένα ξύλο κόντρα πλακέ θαλάσσης πάχους 15 χιλιοστών. Η διάσταση αυτή είναι 1,5 και η διάσταση αυτή είναι 1,25. Όταν λοιπόν αυτό θα είναι ανοιχτό, θα σχηματίζει ένα πλατό μεγέθους 210 εκατοστών και 1,25. Με τρυπανάκι 2 χιλιοστών έγιναν οι πρώτες τρύπες, αφού στερεώθηκε στις δύο άκρες ο μελισσές και στη μέση. Αφού λοιπόν ολοκληρώθηκε το βίδωμα του μελισσέ, ήρθε η ώρα να χρησιμοποιήσουμε ένα υλικό που αγαπούν οι Αμερικανοί, ώστε να καλύψουμε τις φύλλες και να αποφύγουμε μελλοντικό πιθανό σκίσιμο της σκηνής. Πολύ πιθανό λοιπόν να καταλάβατε το υλικό στο οποίο αναφέρθηκα προηγουμένως. Πρόκειται για μια ταινία υφασμάτινη 25x50 χιλιοστά μαύρη. Το αγαπημένο λοιπόν υλικό των Αμερικανών, η ταινία, τοποθετήθηκε από το εσωτερικό του πλατό για την προστασία της σκηνής. Το πλάνο λοιπόν λέει η σκηνή μας πάνω στην οροφή του αυτοκινήτου να είναι κάπως έτσι. Δεν είναι τέλεια στην όψη, η κορυφή της δεν είναι τεντωμένη, αλλά πιθανότατα αυτό να μην αποτελέσει πρόβλημα όταν θα είναι στημένη και για τις λίγες ώρες που καλείται
να φιλοξενήσει τα δύο παιδιά. Η σκηνή από μπροστά έχει την παρακάτω όψη. Είναι στερεωμένο μόνιμα στην βάση και στο εσωτερικό της έχει αρκετό χώρο ώστε να τοποθετηθεί στρώμα και να φιλοξενήσει δύο άτομα.